Σήμερα θα μιλήσουμε για τη σύσφυξη προσώπου Enlight, αν δεν κάνω λάθος, Φωτεινή. Καλησπέρα. Πολύ σωστά. Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε στον Dr. Prino και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το ανέμακτο μη επεμβατικό lifting προσώπου Enlight. Η πιο ακριβή μας τεχνολογία, η πιο εξειδικευμένη τεχνολογία που πραγματικά όλοι εσείς τώρα που μας παρακολουθείτε, πολύ ακριβή, γιατί σήμερα από 250 ευρώ έχετε τη δυνατότητα να την πάρετε μόνο 50 ευρώ. Γι' αυτό πραγματικά τρέξτε, τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 10.000 αλλά και στο 231 256 254, γιατί μπορείτε λοιπόν, αγαπημένες φίλες και φίλοι, τώρα αυτή τη στιγμή να δείχνετε και να νιώθετε 10 χρόνια νεότεροι. Χάρη στην τριών διαστάσεων ενέργεια που πραγματικά διοχετεύεται στους συνοβλάστες και παράγει η ίδια με βάση της τεχνολογίας κολαγόνο, για να έχουμε άμεσο αποτέλεσμα ανόρθωσης και σύσφυξης στο πρόσωπό μας, στο λαιμό και στο ντεκολτέ. Και επειδή πάντοτε εδώ στο Dr. Prino μιλάμε με αποδείξεις και ονόματα και με αληθινά περιστατικά, κοντά μου έχουμε μια υπέροχη, πολύ όμορφη, υπέροχη σούπερ γιαγιά. Μιλάω για την υπέροχη Ρένα, η οποία ήθελε να νιώθει και να φαίνεται 10 χρόνια νεότερη. Το πετύχαμε. Το πετύχαμε. Το Enlight κάνει θαύματα. Πείτε μας την εμπειρία σας. 10 χρόνια νεότερη. Ναι, γεια σας. Πραγματικά είμαι κατενθουσιασμένη. Είναι τέλειο το Enlight. Τα 10 χρόνια και πάλι λίγα είναι. Αισθάνομαι νέα γιαγιά. Τι σας είπαν οι δικοί σας άνθρωποι? Με βλέπουν καταρχήν και δεν το πιστεύουν οι δικοί μου άνθρωποι. Καθημερινά οι φίλες μου λένε τι έχεις κάνει. Τους λέω φυσικά την αλήθεια. Το Enlight να κάνετε. Νιώθω καταπληκτικά. Άλλος άνθρωπος. Τα εγγόνια μου. Τι γιαγιά με λένε, αλλά γιαγιά δεν νιώθω. Μ' αγκαλιάζουν, με φιλάνε, δεν σταματάνε. Άλλωστε φαίνεται και από το πριν και το μετά. Είναι πολύ συγκλονιστικό το έχουμε εδώ. Να δείτε τη Ρένα και να καταλάβετε πόσο σημαντική είναι η ενέργεια που πάει βαθιά στους ιστούς με το Enlight. Κοιτάξτε από το άνω μέρος του προσώπου πώς πήγαμε στα μάτια και βελτιώσαμε το Enlight. Μπορεί να πάει πολύ κοντά στα μάτια, σε όλο το μεσοπρόσωπο και το οβάλ, η μεγάλη αντιμετώπιση του οβάλ του προσώπου. Καταφέρουμε να κάνουμε σύσφυξη, ανόρθωση, σφριγιλότητα, λάμψη σε όλο το πρόσωπο, στα πιο δύσκολα σημεία. Κάτω από τα μάτια, στο βάλ, στο λαιμό, στο ντεκολτέ. Το Enlight μπορεί σαν στοχευμένη ενέργεια να πηγαίνει βαθιά στους ιστούς και να ενεργοποιεί τους συνοβλάστες να παράξουν κολαγόνο και ελαστίνη. Το Enlight συνδυάζεται αυτή η υψηλή τεχνολογία που έχει πάρα πολλές κεφαλές που προσαρμόζονται διαφορετικά στα διαφορετικά σημεία του προσώπου. Θα σας δείξω ενδεικτικά πώς μπορεί να γίνει στο οβάλ του προσώπου και στο λαιμό. Η κεφαλή αυτή προσαρμόζεται στο πρόσωπο και πηγαίνει εδώ στο οβάλ. Η ενέργειά της περνά βαθιά στοχευμένα στους ιστούς, χωρίς πόνο, μπορεί να γίνει τους καλοκαιρινούς μήνες. Σαρώνουμε όλη την επιφάνεια του προσώπου. Κυρία Πρίνου, καλησπέρα και σε εσάς. Ακόμα και κοντά στα μάτια. Ναι, εγώ να ρωτήσω αν τα αποτελέσματα είναι εμφανή από την πρώτη συνεδρία. Είναι άμεσα, γιατί η ενεργοποίηση αυτή που κάνει το Enlight ενισχύεται με αυτό το ιατρικό πρωτόκολλο που έχουμε δημιουργήσει με το τριπεπτίδιο της γλουταθιόνης. Ένα πάρα πολύ ισχυρό αντιοξυδοτικό, ίσως το πιο ισχυρό αντιοξυδοτικό που υπάρχει ήδη μέσα στον οργανισμό μας και βοηθάει όλα τα άλλα αντιοξυδοτικά να δράσουν αλλά και να διατηρηθούν. Άμεσα λοιπόν, κάνοντας μία εφαρμογή Enlight, θα φύγετε από το χώρο των Dr. Prino και θα δείτε το πρόσωπό σας ανορθωμένο. Η δράση του συνεχίζει για πολλές ώρες ακόμα να νιώθετε να σφίγγει το πρόσωπό σας τρισδιάστατα, γιατί η εφαρμογή του Enlight είναι τρισδιάστατη. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι ουσιαστικά έχουμε ένα ανέμακτο μη επεμβατικό lifting προσώπου, το βλέπουμε φυσικά στην υπέροχη Ρένα, γιατί ουσιαστικά χωρίς βελόνες, χωρίς χειρουργείο, χωρίς πόνο, απευθείας λοιπόν διοχετεύουμε στα κύτταρα και δίνουμε ένα άμεσο αποτέλεσμα ανόρθωσης, σύσφυξης και ανανέωσης στο δέρμα μας. Γιατί επιδρά ουσιαστικά στον πυρήνα του κυττάρου και έτσι λοιπόν έχουμε άμεσο αποτέλεσμα. Γι' αυτό φίλες μου, φίλοι μου, τώρα στο 210 80 10.000 αλλά και στο 231 256 254 έχετε τη δυνατότητα αυτή την πολύ ακριβή τεχνολογία από 250 ευρώ, το Enlight, σήμερα μόνο 50 ευρώ. Τηλεφωνήστε λοιπόν, ένα υπέροχο δώρο για όλες εσάς, στο 210 80 10.000, κλείστε το δικό σας ραντεβού και φυσικά μην ξεχνάμε Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Κόλινθο, Κρήτη, παντού σε όλη την Ελλάδα. Ελάτε λοιπόν και πραγματικά νιώστε και να φαίνεστε και να νιώθετε 10 χρόνια νεότεροι, όπως νιώθει η υπέροχη Ρένα. Είναι αλήθεια. Πραγματικά νιώθω, αισθάνομαι
το δείχνουν προς τα έξω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι φανταστική Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρέπει να τρέξετε να πάρετε τηλέφωνο πραγματικά. Ευχαριστούμε, κυρία Πίνο. Για πρώτη φορά, χωρίς βελόνες, χωρίς κάτι επεμβατικό, μπορούμε να δώσουμε τέτοια αποτελέσματα ανόρθωσης και σύσφυξης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για μία ακόμη φορά. Είναι μια μεγάλη πρωτοπορία στην αντιγύρανση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, καλό μεσημέρι.